Μια ακόμα πολιτική κουβέντα. Μάριος Βαβάτσικος, από το μέλος της συντονιστικής γραμματείας του ΚΙΔΙΣΟ, του Κινήματος Δημοκρατών Σοσιαλιστών. Καλησπέρα, κύριε Βαβάτσικε. Νεοεκλεγής, έτσι, μέλος της συντονιστική γραμματεία, που είναι προσωρινή. Δεν είναι εκλεγμένη, είναι διορισμένη μέχρι το συνέδριο, όπου είναι προγραμματισμένο να γίνει στις αρχές του καλοκαιριού. Ταυτόχρονα κυλάει και η διαδικασία, έτσι, για το διάλογο για την κεντροαριστερά, όπου υπάρχει το ενδιαφέρον, υπάρχει μια κινητικότητα από την πλευρά του ΚΙΔΙΣΟ, από το κίνημα, από το πάντα αυτή Πασόκ. η κινητικότητα από την πλευρά του Παπανδρέου. Υπήρχε από την επιστολή του που είχε αποστείλει προς το τότε πρόεδρο του Πασόκ το 2014, από την ίδρυση του Κινήματος Δημοκρατών Σοσιαλιστών, αυτή η κινητικότητα να ενωθούν όλες οι προοδευτικές δυνάμεις. Γιατί από τότε έβλεπε, από το 2014, την ανάγκη ύπαρξης ένωσης όλων των προοδευτικών δυνάμεων για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε, να δώσουμε μια εναλλακτική λύση για να ξεφύγουμε από αυτά που ζούμε σήμερα και θα βλέπουμε να τα ζούμε για πολύ καιρό ακόμα. Είναι μια δύσκολη διαδικασία όπου χρειάζεται να κάνουν πολλά βήματα κάποιοι πίσω, κάποιοι να προχωρήσουν μπροστά. Βασικό όμως ζήτημα που κολλά είναι το ριζοσπαστικό κομμάτι που ορίζει ο Παπανδρέου στην επιστολή του για την ανάγκη να ριζοσπαστικοποιηθεί ο χώρος της κεντροαριστεράς με ανοίγματα, με μεταρρυθμίσεις που σπάνε όλο το πολιτικο-οικονομικό μοντέλο που έχει δεσμούς και εξαρτάται ο ένας από τον άλλον. Είναι ένα κομμάτι δύσκολο που δύσκολα θα σπάσει αυτό το κομμάτι. Βέβαια είναι και συγκυρία δύσκολη, έτσι, ταυτόχρονα να κάνεις μια τέτοια κουβέντα, ενώ τρέχουν ένα σωρό άλλα. Δηλαδή, ακούει κάποιος και λέει, τι μου λέει τώρα αυτός, τι λέει τώρα ο Παπανδρέου και τι λέει τώρα η Γεννηματά. Είναι μια συγκυρία δύσκολη, αλλά αν δεν τη βάλει κάποιος στο τραπέζι για να μπορούμε να ξεφύγουμε, γιατί πρέπει να καταλάβουμε τι πραγματικά χρειάζεται αυτή η χώρα για να σταματήσουμε να έχουμε μνημόνια. Πώς θα πείσουμε τις αγορές να ρίξουν τα επιτόκια, και τα επιτόκια θα τα ρίξουμε με μεταρρυθμίσεις που σπάνε αυτή τη διαδικασία, σπάνε τα δεσμά, τις εξαρτήσεις, για να προχωρήσουμε μπροστά, έτσι ώστε να δουν οι αγορές ότι πράγματι η Ελλάδα αλλάζει, μεταρρυθμίζεται, γίνεται ένα κανονικό ευρωπαϊκό κράτος και πράγματι την εμπιστευόμαστε, έχει συνέχεια και θα έχει συνέχεια και την εμπιστευόμαστε και θα τη δανείζουμε. Έτσι ώστε να μην έχουμε εξαρτήσεις πλέον από την κάθε Ευρωπαϊκή Ένωση και το μηχανισμό στήριξης. Από την τελευταία φορά που μιλήσαμε, κάνοντας μια ενδιαφέρουσα κουβέντα για την κεντροαριστερά και το μέλλον της, έχουμε κάτι νεότερο επιστολές. Το ποτάμι έχει πάρει πια μια θέση πιο σαφή, νομίζω, για το πράγμα. Η Δημοκρατική Συμπαράταξη κάνει τα ανοίγματά της. Πήκεται μια επιστολή του Παπανδρέου, πιο επίσημη, ας το πούμε έτσι. Το Κοινοβούλιο του Κέντρου που προτείνει είναι ένα ρίσκο με την έννοια ότι κάνουν άνοιγμα στο κέντρο. Ο Μητσοτάκης κάνει άνοιγμα στο κέντρο. Το κέντρο είναι ένα κομμάτι, το έχω ξαναπεί, ότι είναι όχι απολυτικ, είναι ένα κομμάτι το οποίο μπαλατζάρει αριστερά και δεξιά. Εάν πείσεις, σαν κέντρο αριστερά, δεν χρειάζεται να κάνεις άνοιγμα προς το κέντρο, θα τους πάρεις. Οπότε εμείς πρέπει να πείσουμε σαν κεντροαριστερά να έχουμε συγκεκριμένη ιδεολογική ταυτότητα, συγκεκριμένο ιδεολογικό χώρο και όχι να παίζουμε αριστερά και δεξιά. Διότι το κέντρο σε φέρνει και πιο κοντά προς τις φιλελεύθερες πολιτικές του Κυριάκου Μητσοτάκη και της Νέας Δημοκρατίας. Εμείς είμαστε ξεκάθαροι, είμαστε ξεκάθαρα απέναντι σε αυτό. Πιστεύουμε στην έννοια του ριζοσπαστικού σοσιαλισμού, της μεταρρυθμιστικής αριστεράς και της προοδευτικής αριστεράς, που μπορεί και έχει δείξει, έχουμε δείξει κι εμείς κατά τη διακυβέρνηση της χώρας, κομμάτια όπου μπορεί να προχωρήσει η Ελλάδα μεταρρυθμιστικά μπροστά. Ναι. Οι διαδικασίες τώρα συνεδριακές, προσυνεδριακές, δείχνουν ότι σχεδιάζεται μια προοπτική την εξέλιξη του κινήματος, έτσι. Έχουμε φτιάξει τους τομείς εργασίας. Μετέχουν και πολλοί γιαννιώτες στους διάφορους τομείς, στα διάφορα όργανα. Γιαννιώτες πολλοί, θα ανακοινωθούν και άλλοι τομείς. Στη συνέχεια κινητοποιήσεων γυναικών απόδημου ελληνισμού. Το ενθαρρυντικό είναι ότι συμμετέχουν πολλοί νέοι σε αυτή τη διαδικασία και θα συνεχίσουν το έργο των προηγούμενων στους τομείς αυτούς. Ήδη νομίζω και ο τομέας αγροτικής ανάπτυξης έχει μια πολύ καλή πορεία και θα καταθέσει και μια συνολική πρόταση για τον αγροτικό τομέα. Και θα δουλέψουμε πάνω σε αυτό για να φτιάξουμε ολοκληρωμένο κυβερνητικό πρόγραμμα, κυβερνητική πρόταση. Για το προσφυγικό σήμερα, νομίζω η ανακοίνωση του ΚΙΔΙΣΟ δεν ζητά απαραίτηση μουζάλα. Αυτή τη στιγμή, μία μέρα πριν τη Σύνοδο Κορυφής, να ζητάς παραίτηση του ανθρώπου που είναι υπουργός αρμόδιος για αυτά τα θέματα,
Εντάξει, δεν θα παίζουμε τώρα. Ο κύριος Καμένος παίζει ή βρίσκει μάλλον κάποια πρόφαση για να πηδήξει από το καράβι το οποίο βουλιάζει για αυτούς. Αν τόσο πολύ τον ενδιαφέρει τον κύριο Καμένο τα πατριωτικά, που εντάξει, εγώ δεν αναιρώ ότι είναι μια λάθος δήλωση, αλλά ο κύριος Καμένος θα σας εξηγήσει πρώτα για τους Τούρκους παρατηρητές, για το ΝΑΤΟ στο Αιγαίο, για το ότι ο Αχμέντ Νταβούτογλου έχει αμφισβητήσει το μισό Αιγαίο και δεν λέει κουβέντα όλη η κυβέρνησή του. Ας πει μια κουβέντα για αυτά τα θέματα πρώτα και ας δει το βίντεο του Παπανδρέου στο Τεριζορούμ για να μάθει το πώς κάνουμε εξωτερική πολιτική και βάζουμε τους Τούρκους στη θέση τους για τις παραβιάσεις στο Αιγαίο και για όλα τα ζητήματα του Αιγαίου. Στο συγκεκριμένο θέμα, στο προσφυγικό, οι εκτιμήσεις του κινήματος τι λένε για το πώς έχει διαχειριστεί το όλο θέμα μέχρι σήμερα η κυβέρνηση? Καταρχήν να προσθέσω ότι παρέτηση Μουζάλα θα μπορούσαμε να ζητήσουμε για την κατάσταση στην Ιδωμένη. Για αυτή δεν είναι μόνο υπεύθυνος βέβαια ο Μουζάλας γι' αυτό. Έτσι, είναι μια σειρά από υπουργεία. Όλο το κυβερνητικό επιτελείο. Αλλά για το προσφυγικό, ο Παπανδρέου έχει κάνει ριζοσπαστικές δηλώσεις στο εξωτερικό, όπου βγαίνει και μιλάει σαν πρόεδρος της Σοσιαλιστικής Διεθνούς, μιλάει για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ασύλου, να έρθει η ίδια η Ευρώπη να ελέγξει τους μετανάστες, τους πρόσφυγες, να κάνει διαχωρισμό ποιος έχει δικαίωμα ασύλου, ποιος δεν έχει. Και μάλιστα έχει μιλήσει και για την έννοια του Ευρωπαίου πολίτη, δηλαδή να μην παίρνουν ελληνική υπηκότητα, για παράδειγμα, ή σουηδική ή γερμανική, αλλά να παίρνουν ευρωπαϊκή υπηκότητα, να είναι Ευρωπαίοι πολίτες. Να προχωρήσουμε ένα βήμα μπροστά, να δείξει η Ευρώπη την πραγματική αλληλεγγύη, βάσει της οποίας δημιουργήθηκε κιόλας. Και όχι την Ευρώπη των κλειστών συνόρων, όπου κανένας δεν μπαίνει και όπου πλέον τα σύνορα βρίσκονται στα Βαλκάνια και όχι στην Ελλάδα. Μιλάει για μια άλλη Ευρώπη προφανώς ο Παπανδρέου, έτσι, από αυτήν την Ευρώπη που αντικρίζουμε σήμερα. Γενικά μιλάει για μια άλλη Ευρώπη και οικονομικά για την Ευρώπη των αγορών που έχουμε καταντήσει και πώς θα σπάσουμε για αυτό το μοντέλο, όπου να μην ελέγχουν οι οίκοι αξιολόγηση στα κράτη-μέλη μέσω των αγορών, αλλά η ίδια Ευρώπη να ελέγχει τους οίκους αξιολόγησης και αυτούς που το κογλυφούν εις βάρος με τα υψηλά επιτόκια εις βάρος των κρατών μελών. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Βοβάτσικη, σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας και την κουβέντα μας. Καλό σας βράδυ. Προχωράμε μένοντας στο προσφυγικό.